Τραβάω. Ράνι εδώ που δεν έχει τα δεντράκια, έτσι. Τραβάω. Έλα λέμε. Ολέ, ολέ, πάμε, ολέ, πάμε, ολέ, ολέ. Πάμε, ολέ, ολέ, πάμε, ολέ, πάμε, ολέ, ολέ. Έλα λέμε. Εντάξει, τι γίνεται. Βρέχει. Δεν γίνεται, δεν παίρνουνε ποτέ. Πάω, θρησκεία, τρομοκρατία. Να, έχουμε και την μπάλα εδώ, Μάτι τον έβαλε. Για σας κάναμε, έχει και εφέ. Για σας, για να περάσετε. Είναι σαν ταινία. Ήτανε η καστική, η Πάμελα Άντερσον του γυρίσματος. Μόλις πέρασε. Θα βραχεί το κινητό ρε που. Θα ταξιδέψω αυτό. Στην Ιφίλιο. Στην Ιφίλιο. Τραβάμε. Ακόμα τραβάμε. Όλα. Ακόμα τραβάμε. Τι έγινε? Κάτ, κόβουμε.